Καλησπέρα. Αυτό το βίντεο είναι μια συνοπτική παρουσίαση του άρθρου κ. Παπακοσταντίνου στα πλαίσια μιας εργασίας για το μάθημα Συγγραφή και Παρουσίαση Κειμένων του ακαδημαϊκού έτους 2023-2024. Θα εισάγουμε σήμερα μια καινοτόμα προσέγγιση στην έννοια του κράτους. Όπως βλέπουμε και στη διαφάνεια, θα λέμε ότι κράτος είναι οποιαδήποτε πλατφόρμα προσφέρει πληροφορία στους πολίτες της. Πώς το εννοούμε αυτό? Αν κοιτάξουμε τον κόσμο μέσα από το πρίσμα της τεχνολογίας, μπορούμε να δούμε κατά κάποιο τρόπο κάθε ανάγκη αλλά και κάθε αλληλεπίδραση μεταξύ των ανθρώπων ως ένα πακέτο πληροφορίας. Θα μπορούσαμε να ορίσουμε λοιπόν το κράτος σήμερα ως την φυσική ανάγκη ελέγχου αυτής της πληροφορίας. Όμως τι μορφή είχε το κράτος πιο πριν? Αν το σκεφτούμε, το κράτος είναι μια έννοια δύσκολη να οριστεί. Κατά την αρχαιότητα, ο Αριστοτέλης υποστήριζε ότι τα κράτη είναι φυσικά για τον άνθρωπο. Οι πόλεις κράτη της τότε εποχής βρισκόντουσαν σε μια κατάσταση σχεδόν πλήρους αυτάρκειας, πράγμα που καθιστούσε τον άνθρωπο ως ένα εκφύσεως πολιτικό ζώο, το οποίο σημαίνει ότι δεν μπορεί κάποιος άνθρωπος να γεννηθεί απολύτιστος, παρά μόνο κάποιος ο οποίος βρίσκεται πάνω από τον άνθρωπο, δηλαδή κάποιος θεός, ή κάποιον το οποίο βρίσκεται κάτω από τον άνθρωπο, δηλαδή κάποιο άλλο ζώο. Αργότερα στο Μεσαίωνα η λέξη κράτος με την σημερινή έννοια άρχισε να πρωτοχρησιμοποιείται. Η θεωρία του κοινωνικού συμβολέου, η οποία θεσπίστηκε από τον Χόπ, τον Λοκ, τον Ρουσό, τον Καντ και τον Ρόλς, υποστηρίζει ότι τα κράτη είναι τεχνητές κατασκευές που δημιουργούνται μέσω συμφωνιών ανθρώπων για την αποφυγή της ανομίας και για την διατήρηση των δικαιωμάτων τους. Στις μέρες μας εισάγουμε μία άλλη ιδέα ενός όχι ανθρωποκατασκευασμένου κράτους, ούτε ενός κράτους θεϊκής προέλευσης, αλλά ενός κράτους που προκύπτει σπασμωδικά όταν δύο περισσότεροι άνθρωποι επιθυμούν να ανταλλάξουν πληροφορία. Και πώς σχετίζεται ο άνθρωπος με αυτή την πληροφορία? Το επιχείρημα στηρίζεται κρυφά σε ένα βασικό ρεύμα της εποχής μας, τη βιομηχανοποίηση των πάντων. Εάν διαθέτουμε απεριόριστη τεχνολογία, τότε κάθε ανάγκη μπορεί να αναχθεί σε ένα προϊόν. Και τι είναι ένα προϊόν? Είναι αποτέλεσμα γνώσης και πληροφορίας. Θα μπορούσαμε λοιπόν να ισχυριστούμε ότι κάθε φορά που ο άνθρωπος χρησιμοποιεί τέτοια προϊόντα, προσπαθεί ουσιαστικά να μεγιστοποιήσει την κατανάλωση πληροφορίας του. Εδώ καταλαβαίνουμε ότι μια τέτοια σχέση ανθρώπου-κράτους επεκτείνει την έννοια τι μπορούμε να θεωρήσουμε κράτος κατά έναν πολύ μεγάλο βαθμό. Ακόμα και σε κερδοσκοπικές εταιρείες όπως η Google και η X, μπορούμε να πούμε ότι είναι κράτη, καθώς υπό τη στέγη τους υπάγονται εκατομμύρια πολίτες που αποζητούν υπηρεσίες με σκοπό τη βελτίωση των ζώων τους μέσω της επικοινωνίας. Όμως υπάρχουν και ζητήματα προσωπικού απορρίτου όταν μιλάμε για τόσο ολοκληρωτικές συλλογές δεδομένων, που κάθε αλληλεπίδραση είναι και κάθε πληροφορία σε αυτά τα θέματα. Για να κινηθούμε αποτελεσματικά σε θέματα νομοθεσίας, ίσως θα βοηθούσε να δούμε τα ανθρώπινα δικαιώματα περισσότερο σαν άδεια πρόσβασης σε συγκεκριμένη πληροφορία, παρά ως μια και ενετής ιδιότητα του καθενός. Έχουν υπάρξει πολλές προσπάθειες για να εδραιωθεί κάποια τέτοια νομοθεσία πάνω σε αυτό το ταχαίως αναπτυσσόμενο πεδίο. Παραδείγματος χάρη το πρόγραμμα GDPR της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπάρχει όμως πολλή δουλειά που χρειάζεται να γίνει ακόμα για να μεταβούμε με ασφάλεια σε αυτόν τον νέο κόσμο. Ας μην ξεχνάμε επίσης πως πίσω από μεγάλες αλλαγές κρύβονται και μεγάλες απειλές. Για παράδειγμα, τι μορφή θα πάρει η κοινωνία άμα μάθουμε να βλέπουμε τα πάντα μέσα από το πρίσμα της πληροφορίας? Θα υπάρχουν αντιδράσεις? Τα ψηφιακά εργαλεία πολλές φορές παρουσιάζουν αστάθεια. Μήπως κάποιοι θα προσπαθήσουν να τα εκμεταλλευτούν για να επιβληθούν στο σύνολο της κοινωνίας? Μήπως αυτό το σύστημα είναι υπερβολικά πολύπλοκο για να σταθεί όρθιο στο πέρασμα του χρόνου? Οι απορίες είναι πολλές, όμως ένα είναι σίγουρο. Με το να τις εξερευνούμε, κάνουμε ένα βήμα πιο κοντά για ένα καλύτερο αύριο. Ως ομάδα, σας ευχαριστούμε για το χρόνο σας και καλή συνέχεια.